Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, εκπομπή βιβλιοθήκες στα FM. Χριστίνα, η Ένωση Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστήμων Πληροφόρησης έχει ξεκινήσει μια σημαντική καμπάνια. Η Ένωση τα τελευταία χρόνια, όπως ξέρεις, Δημήτρη, δραστηριοποιείται σε μεγάλο βαθμό και για πολλά θέματα και για θέματα τα οποία... Θέματα αιχμής, θέματα που αφορούν για τα οποία υστερεί όσον αφορά την προσέγγιση τους, αλλά και τις αποφάσεις, αλλά και τη στήριξη από την ελληνική πολιτεία. Παρ' όλα αυτά η Ένωση τα ανοίγει και όχι μόνο τα ανοίγει και προς τον κόσμο. Δεν στέκεται μόνο σε λόγια, δηλαδή σε κάποιες ανακοινώσεις. Τι έχεις λοιπόν να μας πεις, είχες κάτι να μας πεις? Οι βιβλιοθήκες, η βιβλιοθήκη είναι παντού, είναι μέσα στη ζωή. Στο σημείο αυτό να καλημερίσουμε την Αφροδίτη Φράγκου, αναπληρώτρια γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστήμων Πληροφόρησης. Αφροδίτη, καλή σου μέρα. Βιβλιοθηκονόμο και... Καλημέρα, Αφροδίτη μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα, γιατί έχουμε να μιλήσουμε για κάτι πάρα πολύ σημαντικό και την καμπάνια της Ένωσης που τρέχει αυτό το διάστημα. Οι βιβλιοθήκες είναι όπου και εσείς. Πες μας λοιπόν περισσότερα. Είναι όπου και εσείς, είναι όπου και ο κόσμος, οπότε βγαίνουμε έξω για να βρούμε όλο τον κόσμο που αγαπάει και νοιάζεται τις βιβλιοθήκες μας. Πες μας λοιπόν για την εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε την Τετάρτη στο Κερατσίνι, την ευθύνη της οποίας είχες εσύ. Η εκδήλωση της Τετάρτης που πραγματοποιήθηκε στο τράβλιο του Ιερού Ναού Αγίου Ευθυμίου στο Κερατσίνι ήταν η πρώτη εκδήλωση της καμπάνιας που ξεκινάμε με στόχο να απληθούμε σε όσο περισσότερες γειτονιές γίνεται στο επόμενο διάστημα και κυρίως και από το φθινόπωρο. Πες μας λιγάκι περισσότερα για την καμπάνια, πώς αποφασίστηκε, το πλαίσιο. Βεβαίως. Είναι πάρα πολύ γνωστό ότι αυτή τη στιγμή οι βιβλιοθήκες μας απειλούνται και απειλούνται τόσο οι δημοτικές όσο και οι δημόσιες με φήμες που ακούγονται για κλεισίματα ή συγχωνεύσεις, γεγονότα τα οποία δεν μπορούμε να αφήσουμε να υλοποιηθούν. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η προσπάθεια της Ένωσης, η οποία στοχεύει σε πρώτη φάση τουλάχιστον στο να συγκεντρώσουμε υπογραφές και να κάνουμε συμμάχους μας τους πολίτες που αξιοποιούν και χρησιμοποιούν όλα αυτά τα χρόνια τις υπηρεσίες που παρέχουν οι βιβλιοθήκες. Με το στόχο αυτό συγκεντρωθήκαμε σαν μια πρώτη εκδήλωση για να δούμε και πώς θα κινηθεί το πράγμα και τι ανταπόκριση θα έχουμε, και ευτυχώς όλα πήγαν καλά. Συγκεντρωθήκαμε στο Κερατσίνι. Και πολύ καλά μάλιστα θα έλεγα. Ορίστε. Και πολύ καλά θα έλεγα. Ναι, δεν έχω παράδειγμα. Νομίζω κανείς μας δεν έχει. Γιατί ήμασταν και σε ένα σημείο που δεν θεωρείται πέρασμα. Άρα με δεδομένο τον κόσμο που συγκεντρώνεται καθημερινά στην περιοχή, οι άνθρωποι που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας να έρθουν και να υπογράψουν στο αίτημα της Ένωσης για να διατηρηθούν ανοιχτές οι βιβλιοθήκες, για να ενισχυθούν με ειδικευμένο προσωπικό, για να χρηματοδοτηθούν από ευρωπαϊκά προγράμματα για να αποκτήσουν νέες υπηρεσίες, νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλη και σημαντική η ανταποκρισή τους και επίσης η θέρμη με την οποία αντιμετώπιζαν και εμάς τους βιβλιοθηκονόμους που υποστηρίζανε εκεί το αίτημα και τις βιβλιοθήκες σαν θεσμό. Ακριβώς, Αφροδίτη. Και μιλάμε για μια περιοχή με χαμηλό κοινοοικονομικό background, έτσι να πω, και έβγαζαν τουλάχιστον ένα θυμό από τη δική μου διαπίστωση ακριβώς για αυτό το οποίο πάει να γίνει, με την έννοια ότι διακυβεύεται και το μέλλον των παιδιών τους, έτσι. Σίγουρα, και ας μην ξεχνάμε ότι οι περιοχές ακριβώς που έχουν το χαμηλότερο κοινωνικό-οικονομικό επίπεδο είναι αυτές που έχουν και περισσότερη ανάγκη τις βιβλιοθήκες και τις υπηρεσίες τους. Γιατί ο άνθρωπος που έχει την οικονομική δυνατότητα ακόμα να αγοράσει βιβλίο ή να μορφώνεται, σίγουρα δεν είναι αυτός που θα καεί συσταγωγικά για τη βιβλιοθήκη. Οι άνθρωποι όμως που έχουν χάσει από καιρό τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση στο αγαθό της πληροφορίας και της πληροφόρησης, είναι αυτοί που πραγματικά έχουν ανάγκη τη συνέχιση του θεσμού των βιβλιοθηκών. Και κυρίως των δημοτικών και δημοσίων, που εντάξει οι λαϊκές βιβλιοθήκες είναι αυτές οι οποίες απευθύνονται πιο άμεσα στο σύνολο της κάθε κατατόπου κοινότητας. Να μας πεις, Αφροδίτη, το Κερατσίνι ήταν ο πρώτος σταθμός στο πλαίσιο αυτής της καμπάνιας. Τι θα έχουμε στη συνέχεια? Ήταν όντως μόλις η πρώτη μας εκδήλωση. Βέβαια έχουμε ήδη ξεκινήσει κάποια επικοινωνία με συναδέλφους από άλλες βιβλιοθήκες,
Εδώ βέβαια να τονίσουμε ότι οι εκδηλώσεις δεν γίνονται υπό την αιγίδα των βιβλιοθηκών, έτσι γίνονται με την εθελοντική προσφορά αποκλειστικά των βιβλιοθηκών νόμων. Όταν βέβαια συγκεντρωνόμαστε σε κάποιο δήμο που υπάρχει δημοτική βιβλιοθήκη, σαφώς είναι χαρά μας και βρίσκουμε και αυτή την ανταπόκριση από τους εργαζομένους και τους συναδέλφους. Το επόμενο μας βήμα είναι η συγκέντρωσή μας 26 Ιουλίου στις 7 το απόγευμα στην πλατεία της Νέας Μύρνης. Είναι ένας δήμος ο οποίος μέχρι σήμερα δεν είχε δημοτική βιβλιοθήκη και παρά το χαλεπό των καιρών αυτή την εποχή ανοίγει μια δημοτική βιβλιοθήκη, το οποίο είναι πάρα πολύ παρήγορο για τον κλάδο. Συγκεντρωνόμαστε λοιπόν εκεί σε μια γειτονιά που συμπτωματικά είναι και η δική μου γειτονιά. Και η δική μου Αφροδίτη. Ξέρουμε και περιμένουμε ότι θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από τον κόσμο, γιατί πάντα ο κόσμος της Νέας Μύρνης ήταν πάρα πολύ κοντά σε οτιδήποτε πολιτιστικό ή εκπαιδευτικό μπορούσε να βοηθήσει την όποια κοινότητα. Αφροδίτη, θα πρέπει να πω, ήδη το έχει αγκαλιάσει το εγχείρημα ο Δήμος Νέας Μύρνης. Απλά δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να το ανακοινώσουμε, αλλά ωστόσο το έχει δεχθεί με πολύ θετικό τρόπο, γιατί είμαι και η δική μου γειτονιά η Νέα Μύρνη, ξέρεις. Και είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη και εγώ, καθώς ξέρω και εγώ αυτή την περιοχή και ιδιαίτερα την Νέα Μύρνη. Θα ήθελα να μου πεις λίγο για το petition, να μας πεις μάλλον λίγο για το petition, Αφροδίτη, και τι γίνεται. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το έχουμε διακινήσει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε έτσι, πες μας κάποια περισσότερα. Θα μου επιτρέπετε πριν πάω στο petition για 10 δευτερόλεπτα μόνο να καλέσω όλους τους συναδέλφους που μπορεί να ακούνε αυτή τη στιγμή να έρθουν στην εκδήλωση της Νέας Μύρνης στις 26 Ιουλίου, γιατί είναι ένα πολύ κεντρικό σημείο η πλατεία της Νέας Μύρνης, θα υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, οπότε και εμείς θα χρειαστούμε όσο το δυνατόν περισσότερα χέρια για να προωθήσουμε το αίτημα της Ένωσης και να συγκεντρώσουμε όσο περισσότερες υπογραφές γίνεται, γιατί σίγουρα από πλευρά του πληθυσμού θα έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Σίγουρα. Πάμε τώρα στο petition. Καταρχάς να πω το πρώτο και βασικό, το URL στο οποίο μπορεί ο καθένας να κάνει κλικ και να υπογράψει και να διαβάσει εννοείται το petition μας και εφόσον συμφωνεί να το υπογράψει. Είναι το google goo.gl/t κεφαλαίο ή μικρό και YN και τα 3 κεφαλαία. Να το επαναλάβω άλλη μια. Να το επαναλάβεις. Ναι, να το επαναλάβεις, Αφροδίτη. Συγγνώμη, γιατί πιο σημαίνει να κριτή ρόλη. goo.gl/t κεφαλαίο ή μικρό και YN και τα 3 κεφαλαία. Λοιπόν, το petition λοιπόν αυτό στην ουσία περιέχει αυτά που ανέφερα και νωρίτερα, το αίτημα της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκών Νόμων για την διατήρηση των λαϊκών βιβλιοθηκών ανοιχτών, την ενίσχυσή τους, την χρηματοδότησή τους επιπλέον, την ενίσχυση του κοινωνικού τους ρόλου. Αυτή τη στιγμή το petition έχει διανεμηθεί τόσο προς τα μέλη της Εμπλίντα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, μιας και η Ένωση συμμετέχει στην Εμπλίντα, στο Διοικητικό Συμβουλίο της Εμπλίντα μέσω του Πρόεδρου, και επίσης έχει προωθηθεί και στο International Librarians Network, το οποίο είναι ένα διεθνές δίκτυο βιβλιοθηκών νόμων, και ελπίζουμε ότι με τη μετάφραση που έχει γίνει στα αγγλικά και έχει δημοσιευθεί στο σκούπι της Ένωσης θα μπορέσουμε να έχουμε βοήθεια και από τη διεθνή κοινότητα. Μπαίνοντας στην σελίδα, το μόνο που χρειάζεται είναι ονοματεπώνυμο, διεύθυνση και η χώρα από την οποία προερχόμαστε. Είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία. Καλούμε όσους ακούν και πιστεύουν στο θεσμό των λαϊκών βιβλιοθηκών να υπογράψουν. Η αλήθεια είναι ότι προσωπικά θεωρώ ότι είμαι περισσότερο ευχαριστημένη από τις υπογραφές που συγκεντρώσαμε στην εκδήλωση παρά στο petition, παρόλο που το petition απαιτεί πολύ μικρότερο κόπο, αλλά είναι από την άλλη και παρήγορο το να βλέπουμε ότι οι τοπικές κοινωνίες μοιάζονται περισσότερο στο να προσέλθουν σε ένα σημείο για να υπογράψουν από ότι το να μπουν σε μια ηλεκτρονική σελίδα και να βάλουν το email τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που είπες, Αφροδίτη, διότι εκεί βγάζεις και την ψυχή, εισπράττεις και την ψυχή των ανθρώπων που ενδιαφέρουν. Και η άμεση επαφή δεν αναπληρώνεται σε καμία περίπτωση με τις νέες τεχνολογίες. Οι νέες τεχνολογίες είναι το μέσο, είπαμε. Θα πρέπει να πω ότι οι πληροφορίες μου λένε ότι ήδη το Διοικητικό Συμβούλιο της Εμπλίντα, ο πρόεδρος, ο πρώην πρόεδρος και όλα
Τα μέλη της Εμπλίντα έχουν ήδη υπογράψει και αυτή τη στιγμή έχουν αναλάβει ο καθένας για τη χώρα του να το διακινήσει, οπότε θα μαζέψουμε πάρα πολύ μεγάλο αριθμό υπογραφών και από το εξωτερικό, υποθέτω. Αφροδίτη, να σε ευχαριστήσουμε, να σου ευχηθούμε καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και ανανεώνοντας λοιπόν τώρα... περιμένουμε όσο περισσότερους συναδέλφους γίνεται να μας ακολουθήσουν σε αυτές τις εισαγωγικά εκδρομές μας στους δρόμους για να βρούμε τους πολίτες αυτές τις χώρες που θέλουν να στηρίξουν τις δημοτικές βιβλιοθήκες. Ανανεώνοντας λοιπόν το ραντεβού μας για την πλατεία της Νέας Μήνης στις 26 Ιουλίου, οι βιβλιοθήκες είναι όπου και εσείς. Καλή σου μέρα, Αφροδίτη. Καλή σου μέρα και από μένα. Ευχαριστούμε.